Αγαπητοί τηλεθεατές, μικρά και μεγάλα προβλήματα μας πιέζουν καθημερινά, μας κουράζουν ψυχικά και υποβαθμίζουν τη ζωή μας. Και όμως υπάρχουν λύσεις και στόχος των λιγόλεπτων συναντήσεών μας είναι να σας προτείνουμε κάποιες από αυτές. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ανδρική αδιαφορία. Πολλές γυναίκες παραπονιούνται ότι ο σύντροφός τους χάνει σταδιακά το ενδιαφέρον του προς αυτές. Δεν τους μιλάει πολύ, δεν θέλει να βγαίνουν έξω μαζί ή δείχνει διαρκώς αφηρημένος. Πρόκειται για μερικές από τις πιο κοινότοπες συμπεριφορές των ανδρών όταν αισθάνονται ότι η σύντροφός τους αποτελεί πλέον κτήμα τους. Θα αποφύγετε πολλές παρεξηγήσεις και διενέξεις αν κατανοήσετε τα εξής. Ο σύντροφός σας, από τη στιγμή που βεβαιώνεται ότι του ανήκετε, ασυνείδητα σταματάει να σας δείχνει το δυναμισμό του. Γιατί δεν καταλαβαίνει ότι τον ερωτευτήκατε επειδή φλιαρούσατε για τα σχέδιά του. Κάνει λάθος, αλλά αυτό συμβαίνει. Πάβει να έχει πρωτότυπες ιδέες και όσο περνάει ο καιρός γίνεται πιο κοινότοπος. Μένει εύκολα στο σπίτι μπροστά στην τηλεόραση και πιστεύει ότι σας κάνει ευτυχισμένοι. Δεν καταλαβαίνει ότι η συμπεριφορά του σας ενοχλεί. Η έλλειψη φιλοφρονήσεων δεν σημαίνει και έλλειψη αγάπης. Πριν σας κερδίσει, φρόντισε να σας κάνει πολλά κοπλιμέντα για να ικανοποιήσει τη φιλαρέσκειά σας. Τώρα πιστεύει ανόητα ότι και μόνο η παρουσία του αρκεί για να σας κάνει να αισθάνεστε όμορφοι ή σπουδαία. Μην παρεξηγείτε τη συμπεριφορά του. Αν την ώρα που του μιλάτε δεν σας ακούει προσεκτικά, ενώ κάποτε σας κοίταζε στα μάτια. Νομίζει ότι μπορεί να κάνει ταυτόχρονα και κάτι άλλο, να διαβάζει για παράδειγμα την εφημερίδα του. Είναι η συνήθις συμπεριφορά των ανδρών όταν είναι βέβαιοι για την αφοσίωση της συντρόφους τους. Εφόσον η αδιαφορία του σας πληγώνει, συζητήστε μαζί του και εξηγήστε του ότι ένας από τους λόγους που να ερωτευτήκατε ήταν ότι σας πρόσεχε περισσότερο. Να κάνετε αυτή τη συζήτηση, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει μόνος του τι σημαίνει για σας η αλλαγή της συμπεριφοράς του. Αν σας μιλάει όπως πρώτα, φροντίστε να του ανοίγετε συζητήσεις με τις οποίες μπορεί και πάλι να σας πει τα σχέδιά του. Δείξτε ότι ενδιαφέρεστε ακόμη για την προσωπικότητά του και ότι μπορείτε να τον ακούτε χωρίς να του ασκείτε κριτική. Αντιμετωπίστε δυναμικά αλλά και με καλό τρόπο το κλείσιμο στο σπίτι. Μην κάνετε το λάθος να το συγκρίνετε με κάποιον άλλον άντρα. Πέστε του όμως ότι σας ενοχλεί να κάνετε κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια και ότι θα σας ευχαριστούσε κάποια αλλαγή. Αν δεν σας κάνει φιλοφρονήσεις για την εμφάνισή σας, να κάνετε μερικές εντυπωσιακές αλλαγές. Αλλάξτε για παράδειγμα το φτανισμά σας ή ανανεώστε τον ντύσιμό σας. Όταν του μιλάτε και δεν σας ακούει, ζητήστε του να σας προσέχει, αλλά ταυτοχρόνως προσπαθήστε να μην επαναλαμβάνετε τις ίδιες απόψεις και τα ίδια ζητήματα. Μην εγκαταλείψετε το σύντροφό σας στο λιθαργό του. Κινήστε και πάλι το ενδιαφέρον και δώστε του να καταλάβει ότι δεν είναι σωστό να σας κρατάει σαν όμηρο δίπλα του, αλλά ότι πρέπει να νοιάζετε συνεχώς για σας. Αγαπητοί τηλεθεατές, τα προβλήματά μας πρέπει να αντιμετωπίζονται ως πρόκληση που αναδεικνύει το χαρακτήρα και την αγωνιστικότητά μας. Γιατί η ζωή είναι ωραία στο ταξίδι της ζωής και αξίζει να αγωνιστούμε για να την κατακτήσουμε.